Θεσσαλονίκη είχαν δοκάρει στο 90 με τον Δαλκίδη, ενώ ζήτησαν πέναλτι όταν σε σουτ του Λόντσαρ η μπάλα βρήκε το χέρι του Καραγιάννη. Ο Γιώργος Τραπεζανίδης περιγράφει τώρα τις πιο σημαντικές φάσεις του αγώνα, ενώ μίλησε με τους προπονητές των δύο ομάδων και τον διαιτητή της συνάντησης. Δεν συνεννοούνται σωστά, που Γιουκλής με την μπάλα. Γυρίζει, μπάλα βρίσκει κάπου, διαμαρτύρονται για πέναλτι. Υπέκτος του Άρη, μετά το Μιλόγεβιτς τελικά, ο Ατματζίδης δεν πρόλαβε. Έχουμε κόρνερ για τον Άρη. Η επίμαχη φάση στο 23ο λεπτό, κοντά στο διαιτητή Ντούτσια, υπέκτες του Άρη, μια φάση που πρέπει να ξαναδούμε. Ο Κοπιτσής που κάνει το μακρινό σουτ, πολύ καλό σουτ, η μπάλα μόλις out, η πρώτη αξιόλογη φάση για την ΑΕΚ, 33ο λεπτό. Ο Λόντσαρ θέλει να αποφύγει τον Αγοριάν, γυρίζει επικίνδυνη σέντρα, κεφαλιά του Μπουγιουκλή, μεγάλη φάση. Και διώχνει τελικά ο Αγορογιάννης, ένα λεπτό πριν από το τέλος του ημιχρόνου. Το κόρνερ από τον Κοφίδη. Πέρασε μπάλα κεφαλιά από τον Μιλόγεβιτς, out. Σταματήσει. Μπαλιά για τον Δημητριάδη, ο Δημητριάδης σε θέση βολή. Στο σούτ του Δημητριάδη, η μπάλα out. Ο Λεγμπέλο κάνει το γύρισμα, κεφαλιά από τον Δαλκίδη, μπάλα στο δοκάρι. Μεγάλη φάση με την εκπνοή του αγώνα. Και τώρα είναι το τέλος του αγώνα. Άρης και ΑΕΚ ισόπαλοι 0-0 στο κήπεδο Χαριλάου. Δεν έχω κανένα παράπονα από τους παίκτες μου. Νομίζω ότι έτρεξαν πάρα πολύ.